Θέλεις να μάθεις το μυστικό που δίνει βάθος και χαρακτήρα σε ένα χώρο? Κάθε καλά σχεδιασμένος χώρος συνδυάζει επίπεδα φωτός. Ο γενικός φωτισμός για ομοιόμορφη κάλυψη. Δίνει φως σε όλο το χώρο, χωρίς σκιές, δημιουργώντας την αίσθηση της άνεσης και της καθαρότητας. Είναι η βάση πάνω στην οποία χτίζονται όλα τα υπόλοιπα επίπεδα φωτός. Ο εστιασμένος φωτισμός για να αναδειχθούν λεπτομέρειες. Τονίζει συγκεκριμένα σημεία όπως έργα τέχνης, αρχιτεκτονικές λεπτομέρειες και γωνίες με ιδιαίτερο χαρακτήρα. Κάνει το χώρο πιο ενδιαφέρον και καθοδηγεί το βλέμμα. Και μικρά παιχνίδια λαμπρωτήτων που δίνουν χαρακτήρα. Μικρές λάμψεις, φωτεινές αντανακλάσεις και subtle highlights, τα οποία δίνουν ζωντάνια και προσωπικότητα, κάνοντας το χώρο μαγικό και μοναδικό. Όταν αυτά τα τρία συνδυάζονται, δημιουργούν μια πολυεπίπεδη ατμόσφαιρα και τονίζουν τον τρισδιάστατο χώρο. Την επόμενη φορά που θα βρεθείς σε ένα σωστά φωτισμένο χώρο, παρατήρησε πως όλα τα επίπεδα αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Μπορείς να τα ξεχωρίσεις? Επισκέψου και ένα από τα hub μας για να τα δεις και ζωντανά.